Βρισκόμαστε στην Αττική Οδό, προς αεροδρόμιο και είναι 3 η ώρα τη νύχτα, 3,5 ώρα τη νύχτα και βλέπουμε ότι το τοπίο είναι λίγο μισόδες. Βασικά δεν υπάρχει ορατότητα πέρα από τα 5 μέτρα. Τα φανάρια δεν λειτουργούν, Φανάρια δεν λειτουργούν όντως. τα αλάρμα είναι αναμένα όπως και των άλλων. Πραγματικά η κατάσταση είναι δύσκολη. Εσύ τα κίνηση δεν μπορεί να ξεπεράσει τα 60 χιλιόμετρα και αυτά πάλι πολλά είναι. Βλέπουμε ότι οι προβολείς διαγράφονται. Πραγματικά. Και δεν βλέπουμε καθόλου το δρόμο. Μπροστά είναι αμάξι πάντως. Μπροστά είναι σίγουρα ένα αμάξι. Διαβέχει εγώ δεν έχω ξαναδεί. Ούτε εγώ, γι' αυτό είναι κάτι το οποίο Γι' το αυτό κάνει... τραβάμε το βίντεο. Ναι. Είναι κάτι το οποίο το κάνει λίγο... Εδώ τώρα όμως κοίτα στο βίντεο φαίνεται καθαρά. Φαίνεται, έχει λίγο μύχη. Ναι, δεν είναι όμως όπως την πραγματικότητα. Το δες. Πρέπει να κρατάμε τις αποστάσεις σε τέτοιες συνθήκες οδήγησης, γιατί αλλιώς κινδυνεύουμε άμεσα. Βλέπουμε ότι μπροστά ευσυνείδητος έχει ανάψει το πίσω προβολέο μύχλης. Δεν έχει κάνει άνθρωπος. Και εγώ τον έχω ανάψει στο φως και τα αλάρμ μου. Αττική Οδός, χαμηλή ορατότητα. Το βλέπουμε Οι εδώ. ταμπέλες το τονίζουν, αν και από την... Αυτός έτσι όπως πάει στο σκοτάδι βλέπουμε. Ευχαριστούμε πάντως που μας προειδοποιούν για τη χαμηλή ορατότητα. Δεν το έχουμε καταλάβει. Εγώ δεν είχα προσέξει κάτι τέτοιο, δεν είχα προσέξει ότι τα 5 μέτρα δεν βλέπουμε. Πραγματικά πόσα μέτρα θα κάνω. Εγώ πιστεύω ότι κάπου εκεί, 7-8 μέτρα μέγιστη ορατότητα. Είναι πάνκι και αυτό το θέμα. Επιχειρήσουμε τους πέρας. Πιάνουμε 100. Μην το κάνεις αυτό το πράγμα, και μετά η μάνα μου δεν θα με ξαναφήσει. Να πω σε ολοσταγμένο αμάξι. Μπορώ και να πιάνω τίποτα. Βλέπεις. Παραδόξως. Καλά είναι τρελό σου ρεαλισμό αυτό το οποίο. Βλέπουμε προϊσταγικά παντού. Ας αλλάξουμε λωρίδα γιατί θα στρίψουμε. Τώρα το πού θα στρίψουμε είναι ένα άλλο θέμα. Εγώ πιάσε 100 παρελθόντος. Δεν βλέπω λωρίδα που πάει πραγματικά. Βλέπω ότι οι προβολείς διαγράφονται. Νομίζω πως αν δεν είχες προβολή στην ώρα αυτή τη στιγμή, Δεν ξέρω. Δεν θα βλέπουμε όντως. Θα μας στείλει καθόλου και θα μας στείλει. θολώνει, ναι, θολώνει. Το βλέπουμε στο θολώνει. Αντίθετα τα ξένα δουλεύουν κανονικά. Ναι, τα ξένα παρεμπιπτόντως δουλεύουν λαμπρά. Ναι, το βλέπω και στις λωρίδες δεν πως διαγράφονται. Βλέπεις που πας. Οι υπόλοιποι θολώνουν. Έχοντας τα κίνητα που σου βλέπω. Κάτι διαγράψα έκανε. Άντε να δεις τώρα εδώ ακούμε. Πάντα θα επιχειρήσει ένας πεζός να περάσει απέναντι. Αλλά πώς το πέρωτα είμαστε. Προς αεροδρόμιο νομίζω. Αν το περάσουμε θα το καταλάβουμε. Αν όμως τελειώσει η βενζίνη και μένουμε εδώ. Έτσι ο μύχτης θα μας βιάσουν. Με τέτοια... Δεξιά. Δεν ξέρω που πάει ο δρόμος. Νομίζω πάμε καλά. Είναι φάνη. Είναι σίγουρα στο αεροδρόμιο. Ναι, ξέρω το πράγμα. Θα βγούμε σε κάποιο μέρος αδιάφορο. Και η Νίγμα Βλάκα είναι πάρα πολύ καλή. Πάρα πολύ γρήγορη. Ποια είναι η κορυφή και εσύ έχεις πιάσει πάτο Στην γαμάτη. από το σκοτεινό. Πραγματικά δεν Έτσι η θολούρα είναι πραγματικά ενοχλητική από ένα σημείο και μετά. Όντως, πρέπει να του πούμε να σταματήσει το μηχανάκι με τους αφρούς. Το μηχανάκι που παράγει τον ατμό. Πω, εσύ, βγήκε η μπλε πινακίδα λες και ήταν παράδεισος. Πραγματικά. Τα αεροπλάνα πώς προσγειώνονται με τέτοιο μύχλη. Δεν νομίζω ότι βλέπουνε. Βασικά αυτή δεν γίνεται, θα το μηχάνημα. Εντάξει φίλε, εγώ δεν το ρίσκαρα να σου πω την αλήθεια. Ναι, ούτε εγώ. Δεν μου λες, έχεις βάλει ειδικό ακόμη μύχλης.
στο κινητό σου. Όχι, γιατί Γιατί βλέπει αρκετά καλά, δηλαδή εδώ πέρα από αυτό. Δεν δεν είναι είναι πέντε καλά προ. από ότι είναι. Δεν μου λες, δεν θυμίζει να περνάμε στο αεροδρόμιο. Τώρα είναι. Πάμε να δούμε δεν είναι τώρα. Τώρα άντε να δεις αν έρχεται κανένας από εκεί. Τώρα Δεν υπάρχει περίπτωση. δεν υπάρχει περίπτωση να δει. Άμα πεις τον μπαμ, Θα μας πάει από πίσω τουλάχιστον. Θα μας πληρώσει. δεν είναι κάτι θεμωμένο. Δεν προχωράει. Αν προχωράει είναι πολύ χαμηλή η ταχύτητα. Τα εμπόδια Εδώ είναι το και οι βενζινάδικο. κίνδυνοι. Το βενζινάδικο είναι εδώ. Φτάσαμε στον προορισμό μας. Ελπίζουμε να μην έχει καραμπίνα κανένα διαστραμμένος εδώ πέρα. Όπως στις ταινίες στην Αμερική. Καλό μας νεφριασμό.